Έλα με, σταμάτησα. Τα πρώτα ρε. Να τα. Μου έρχονται πάνω μας. Όχι ακόμα, σε λίγο θα έρθουν. Ήθελα να έρθουν. Όχι, δεν έρχονται εδώ, αγάπη μου. Μακριά. Φοβάμαι. Τι φοβάσαι? Μακριά, αγάπη μου, αυτά. Μπορούμε. Νομίζω μπορεί να πέσουν μέσα στη θάλασσα και να βγουν έτσι και να πάνε στο παππούλι. Είναι πολύ μακριά. Μπορεί να πάνε στο παππούλι. Για να δούμε. Πάνε πολύ ψηλά μου φαίνεται. Κοίτα ρε, τρίτο καράβι. Πάνε πολύ χαμηλά. Χαμηλά είναι αυτά. Το είχε το φαϊκό. Δεν τα έβαλε. Τι το είπε το φεγγάρι, χαμήλωσε. Το φεγγάρι έπεσε κάτω. Βέβαια. Κοίτα, κοίτα φώτη. Αυτά θα έρθουν πάνω μας. Είναι λίγο σαν να έρχεται αυτό. Έρχεται. Έρχεται, να το. Ναι, αυτό είναι. Μάτι έρχονται πάνω μας. Πηγαίνουνε. Μικρούλια είναι όμως. Ναι, πολύ μικρή. Είναι μεγάλα. Να τα, το φεύγω Αυτό είναι αυτό, αυτό δεν είναι σαν να έρχεται. Μα είναι μικρά. Παιδιά, πέρσι δεν ήταν κάτι τεράστια. Ναι, Πιο άλλο, πιο μετά. αυτά είναι μικρά. Σάραβια χρονιά πολλά, γορίνα μου, ό,τι επιθυμείς. Στο Αιγαίο στις Κυκλάδες, τώρα βλέπουμε τα βεγγαλικά, στην Πάρο. Αυτό δεν είναι σαν να έρχεται. Έβγε, ήταν το πρωί εδώ και τώρα το 8 η ώρα που πήγαμε κάτω, δεν μπορούμε να ακούσεις. Έβγε και αυτός και ο Αβραμόπουλος, δεν ήταν μόνο να ακούσεις. Κοίτα που θα κάνει. Και τώρα έχουμε εδώ τα βεγγαλικά, ρίχνουν βεγγαλικά. Είμαστε με τον Γιώργο το μαύρα κάτω, αλλά τώρα δεν μπήκαμε σπίτι να δούμε τα βεγγαλικά εμείς. Τι κάνεις? Μπράβο, γόρινα μου. Αυτά είναι τα πιο ωραία. Έχει. Σειρά όλα, Ωχ. Κοίτα αυτά που είναι. Γιατί? Και αλλάζουν χρώμα. Πώς. Να τα βλέπω. Ισραηλινός. Βγαίνουν κόκκινα και... Έλα ρε. Βγαίνουν κόκκινα και γίνονται Ωχ, κίτρινα. έχετε μετά. τρέξιμο δηλαδή, Wow. Κατάλαβα ρε Παναγιώτη μου. Εντάξει αγόρι μου. Και πάλι πολύχρονος έτσι, να συγχαιρόμαστε. Έλα ρε φίλε, έλα γεια. Είναι για να έρχονται κοντά μας. Για τον Νιάχο πρωθυπουργός έρχεται αύριο. Είναι μικρά Σήμο αυτά. επίπεδου. Άμα λέει τι κοντά μας, έχει κοντά μας, ναι. Είναι μικρά αυτά. Μπορεί να έχει κοντά μας και να μας ακουμπήσει. Θα φτάσουμε εδώ. Θέλουν πολύ. Φέτος δεν πάνε ψηλά. Τώρα φοβούμαι να λήξουν αγγίγες. Μήπως να ρίχνω από ποιο σημείο πιο μέσα, έπαιρναν όλα τα βαρκάκια τις φορές. Μπα, το ίδιο. Όσο περνάει η ώρα θα ρίχνουν και πιο μεγάλα. Από το ίδιο σημείο, αλλά είναι πιο φτηνά Αχ, φέτος. παιδιά, Τι, Σοφία. Το δεις και μερικά. Τώρα ξεκίνησα. Να τα. τώρα πριν λίγο. Αλλά δεν είναι, αυτό λέμε, είναι μικρό. Να τα. Δεν είναι πολύ. Τόσα μικριά να. Τόσα μικριά είναι. Γιατί είναι τόσο μικριά. Είδες. Αυτό είναι ωραίο. Γιατί είναι για να κοντά
Έκλειψες. Εντάξει. Ανεβαίνουν ψηλά και νόμιζα ότι ήταν εδώ απάνω σου. Αυτά είναι μικρά. Βάζεις καντρίνους πάνω σου. Παράγοντα. Κοίτα. Κάτσε να τα χάσει. Θα τα χάσει, Έλα γρήγορα. Α, κοίτα αυτό που σου λέει, σαν δέντρο, έτσι, σαν τα χρώματα. Να τα παιδιά, αυτά είναι τα μεγάλα. Α, ναι, αυτά. Αυτά είναι τα μεγάλα. Πήγανε πιο ψηλά, κοίτα που ψηλά πήγανε. Είδες. Τα μεγάλα πηγαίνουν πιο ψηλά. Κατεβαίνουν τώρα. Σου ξεφορτίζει. Σαν πύραυλα. Όλο σου ξεφόρτισε. Πετάχτηκαν. Ω, μαμά. Αυτά είναι εντάξει, απλά. Και τα λουλούδια ήταν ωραία. Έρχονται! Καλά στο Μανώλη θα τους έχουν... Θα λένε μας έρχονται. Πέφτουνε χιχέλασια. Τι είναι αυτό ρε! Αυτά είναι τα πιο ωραία, είναι τώρα τα πιο ωραία. Αυτό ήρθε κοντά μας. Παιδιά, θέλεις να έρχεται όντως. Αυτό όντως είναι συνέχονται. Αυτό νόμιζα να κάτσει έτσι και να τα πιάσει. Έρχονται όλοι φωνάζουν, Οπότε και αυτό που θέλουν πάνω σου, Α, φεύγει και το καράβι. Τα κοιτάω. Κοίτα μεγάλα. Ρε φιλαράκι, τι έγινε τώρα? Ρίξε άλλα. Να έρθει άλλο. Εντάξει είπαμε, εντάξει είπαμε. παραλήρημα. Ρε φιλαράκι, εντάξει είπαμε τώρα, όχι και τέτοια. Παραλήρημα. Θα μας πιάσουν. Φαντάζεσαι τώρα σε ένα μπάνιο. Αυτό είναι, παιδιά. Σεισμός όλη την πάρω. Τελειώσανε. Αυτά ήταν.